Oppan Gangnam Style. Γεια σας σε κάθε μέρος, το ξέρω. Λοιπόν, έχουμε να σας ανακοινώσουμε κάτι. Αρχίζει το παιχνίδι, κάψε το σενάριο! Ναι! Λοιπόν, στην πρώτη σκηνή θα την υποδηθώ εγώ και Ρωμάν, που εγώ θα είμαι ένας ταμείο σούπερ μάρκετ και ο Ρωμάν ο πελάτης μου. Λοιπόν, σηκωνόμαστε και να την κάνουμε. €50. Please δεν θες. 50 € είπα. Τα ρέστα. Ευχαριστώ. Τα ρέστα. Τι, μόνο €1. Κοιτάξτε κύριε μου, αυτά που πήρατε δεν είναι με έκπτωση. Έκπτωση είναι τα ακριβώς δίπλα. Είναι με €1 παραγωγή. Σας αφήνω ρέστα €1 όσο λεφτά και να μου δώσετε. Όσο λεφτά και να σου δώσω. Σου δίνω €1 και 1 λεπτό και φέρνω ρέστα το €1. Είναι άνω των €20 η παραγγελία. Σου δίνω €20 και 1 λεπτό και μου δίνεις €1 ρέστα. Μας πάει? Πάρτε τα. Ευχαριστώ. Μόνο που το φωτόφωνο που αγοράσετε είναι άνω το €45. Σου δίνω €0,45 και εσύ μου δίνεις το €0,1 ρέστα. Μας πάει? Πάρτε τα. Ευχαριστώ. Όπα, συγγνώμη, είναι παραπάνω χρέωση που φοράτε φόρμα μέσα στο κατάστημα. €15. Σας δίνω 0. Όχι €15. Πολύ δεν θες. Όχι. Ωραία, το βγάζω. Το παντελόνι. Με τίποτα. Φόρμα είναι. €15. 0,15. 15. 0. €15. Κλέφτης! Security! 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 Μου έκαψε το πορτοφόλι! Μπαράκια. Κλέφτης! Αυτή ήταν η πρώτη σκηνή μας. Ναι. Θα δούμε δεύτερη σκηνή που εγώ με μια κυρία που πάρκαρα λάθος και ο Ρωμάν από δίπλα είναι... Μια χρειά κυριούλα. Αυτό. Και ο Ρωμάν από δίπλα είναι ο κύριος ο αστυνόμος που θα μου δώσει το πρόστιμο. Έντονη κορέκτη στους κύριους. Αρχίζουμε. Τι θες, γριά? Παιδί μου. Εσύ είσαι ένα κολόπεδο που μου έβαλε. Πρόστιμο! Κι άλλο πρόστιμο! Πάνω από €0,5. Εδώ είναι το δάχτυλο. Εκεί μια που αγόρι μου. Θες να σε πυροβολήσω με το πιστόλι μου. Θα βγάλω κι εγώ το δικό. Θες να βάλω το ελικόπτερό μου.
θα έχεις το πρόστιμο ίσου χρόνου μια αγκουριά στο κεφάλι. Ίσου κόβοκ. Ωραία, κεφάλι μου, 3 βράδες έχω, 20 πρόστιμα. Εντάξει, σας πάω να μισά πρόστιμα και σας μισά οι θυμάτες. Ολόπεδο. Και αυτό ήταν ο δεύτερο μέρος του προγράμματος. Ναι, ευχαριστούμε. Σκάστε. Θα πούμε κάτι πιο πολύ σοβαρό. Ναι. Η σημερινή εκπομπή μας τελείωσε. Στεναχωρούμαστε πάρα πολύ γι' αυτό. Αλλά θα σας δούμε την επόμενη φορά με άλλο καλεσμένο, ξέρετε ποιον, και με πολύ ωραίες πλάκες. Ναι. Γεια σας! Goodbye. Auf Wiedersehen. Gangnam Style.